Ακολουθώντας τα χνάρια του μεγάλου ποιητή της Επανάστασης, Μπάμπης Μπατμανίδης, ήρθαμε στην Αγία Πετρούπολη και στο θωρηκτό της Επανάστασης, το Αβρώρα. Εδώ αρχίζει το μεγάλο οδηπορικό της μνημόνευσης του μεγάλου επαναστάτη, ποιητή, τραγουδιστή και ερμηνευτή Μπάμπης Μπατμανίδης. Προλετάριοι όλων των χωρών, ενωθείτε. Λαϊκάριοι όλων των εθνών, ενωθείτε. Μπάμπη, ζούμε για να σ' ακούμε. Η χάρη σου έφτασε μέχρι την Αγία Πετρούπολη, κοινός Λένιγκραντ. Η έκθεση θα συνεχιστεί από την κόκκινη πλατεία της Μόσχας. Για επανάσταση λέω. Για επανάσταση λέω.